κόμμα εκπροσωπείτε? Εγώ νέας γενιάς. Εγώ το κόμμα της προφύλαξης. Κάτι μαλακίες άκουσα με στην, αλλά υπήρχαν φυσιές. Ναι. Εμείς εκπροσωπούμε το... Πάντως αυτός που έβριζε, έτσι είμαι εγώ. Τον θαυμάζω. Έχεις λόγος του. Ναι. Δεν και εγώ τα ίδια θα έκανα. Ναι. Νηστεία. Να, θες να μιλήσεις εσύ, Μιλάς και ξεκινά. Ωραία, ξεκινάω. Βλήμα. Λοιπόν, ποιοι είναι οι στόχοι μας? Να υπάρχουν έξτρα προφυλακτικά σε όλα τα περίπτερα, σε όλα τα μαγαζιά, γενικότερα παντού. Επίσης, θα βγούμε από την Ευρώπη, θα είμαστε στη δραχμή σε μια ίσως καλύτερη κατάσταση της χώρας, ίσως να ξεφύγουμε από την ευρωπαϊκή κρίση που ήδη υπάρχει και την παγκόσμια θα λέγαμε, αλλά μακάρι να μπορούσαμε να λέγαμε ότι αν δεν ήμασταν στο ευρώ θα ήταν καλύτερη η κατάσταση με τη δραχμή. Πως η δραχμή για μας είναι καλύτερο και για τον Έλληνα, αλλά και γενικότερα για τη χώρα. Γιατί θα παράγουμε πιο πολύ παραγωγή. Θα έχουμε πιο πολλά τα έσοδα και επίσης δεν θα χρειαζόμαστε κανέναν να μας βοηθάει, ούτε τη Γερμανία, ούτε την Αυστραλία. Γενικότερα όλες τις χώρες της Ευρώπης που είναι στην Ευρωζώνη. Εμείς θα καταγγείλουμε τη Μέρκελ γιατί μας έχει στυρμώξει πάρα πολύ τελευταία. Αλλά εμείς ακόμα... Τώρα το πήρατε χαμπάρι, ρεμάλια. Ναι, τα τελευταία χρόνια όμως εμείς θα κάνουμε την επανάστασή μας απέναντι στη Γερμανία και σε όλες τις άλλες χώρες που μας πιέζουν πάρα πολύ. Είναι το πρώτο πράγμα που συμφωνώ μαζί σου. Πρόσεχε την επόμενη φορά τι θα πεις. Επίσης, σαν κράτος και σαν χώρα, εγώ ως πρόεδρος αυτού του κόμματος της προφύλαξης θα έλεγα... Ότι είναι σε ένα τεράστιο προφυλακτικό. Όχι. Ότι παρόλο που λέγαμε ότι θα πηγαίνει καλύτερα η χώρα με Τσίπρα και Βενιζέλο και με τους υπόλοιπους. Ρε, επειδή το βλέπω να μιλάει για πολλή ώρα, δεν φαίνεται κανένα φραπεδάκι. Επίσης θα ήθελα να πω και κάτι τελευταίο πριν μιλήσει ο άλλος ο πρόεδρος του κόμματος. Όχι ρε γαμώτο, δεν θα τελειώσει ποτέ. Πεθαίνω! Γαμώτο! Και επίσης θα ήθελα να πω ότι κάτι τελευταίο. Τελείωνε! Εμείς σαν κόμμα της προφύλαξης θα ήθελα να καταγγείλω τη νέα γενιά ότι αυτά που κάνει δεν είναι σωστά. Έχω δει το πρόγραμμά της και δεν ταιριάζει αυτό το πρόγραμμα μας. Το μόνο που ταιριάζουμε είναι ότι... μαλακία προνιάτικα, ακόμα δεν αρχίσαμε εμείς. Πρώτη μας μέρα είναι. Τι πρώτη μας μέρα, φίλε, άιντε τώρα. Εγώ μιλάω. Κι εγώ σου δείχνω ένα κοδάδουλο στη μούρη, αλλά δεν ξέρω αν ισχύει. Δεν πας καλά. Τι θέλεις τώρα? Να πας στο διάο, τελείωνε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που μίλησα αυτή την ώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μίλησα αυτή την ώρα. Έχει σειρά ο Γιώργος ο Πασανακακίδης. Πώς το λέγανε τώρα? Πανισάκης ρε γαμώτο. Γαμώτο στο σου γαμώτο. Σομιλή. Γιώργος Πανισακάκης. Με συγχωρείτε λίγο πριν τελειώσει. Ήθελα κάτι να πω τελευταίο. Δεν με παρατάτε λέω εγώ. Κάτι τελευταίο. Η νέα γενιά έχει στόχο να καταστρέψει τη νέα γενιά. Γιατί ονομάσατε το κόμμα νέα γενιά? Για να προκαλείτε κακό στη νέα γενιά? Εμείς θέλουμε την καλύτερη νέα γενιά. Αυτά από εμάς. Αυτά από εσάς. Και αν πάρεις το μικρόφωνο από τα χέρια μου να με χέσεις. Πρώτον, μην ακούτε το βλέμμα δίπλα μου. Πώς θα είπαμε, Αλέξανδρος Κρυός. Εσύ να πρέπει να σε φωνάζουμε Αλέξανδρος Μαλάκης, εξεξέξ πουτάνα πούστης. Έχω τους λόγους μου. Είναι άδειο, μη το πίνεις. Άδικα. Κάπου θα το άφηνα να το πεις, ρε μάλι. Τώρα μάλιστα, χούλικα, σε έφερε και μηγάνα και μέσα στη Βουλή. Χρόνια ήθελα να κάνω κάτι τέτοιο. Μου έκαψα την ιδέα. Πρώτο, δεν σκοπεύουμε να πάρουμε δύσκολα μέτρα. Δεν σκοπεύουμε να κάνουμε τη ίδια μαλακή με Αλέξη Τσίπρα και προηγούμενους. Αλέξη Τσίπρα τώρα τι να πω ρε. 7 μήνες και μας έκανε σκατά. Όχι που θα πιστεύατε ότι θα έκανε κάτι καλύτερο. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση? Όχι! Μπορώ να κάνω μια ερώτηση? Τι είναι? Λοιπόν, πιστεύετε ότι αυτό το κόμμα θα αντέξει την πίεση της Γερμανίας? Γιατί εμείς προσπαθούμε
τόσο καιρό να αντέξουμε αυτή την πίεση. Να σου πω κάτι με τη Γερμανία, ότι θα γίνει της πουτάνας, Ελλάδα και η Γερμανία, ότι δεν θέλουν καθόλου τη Γερμανία, με αυτό το πράγμα θα συμφωνήσω. Ναι, αλλά όταν θα μου συμφωνήσει το μνημόνιο τέταρτο. Θα μας πάρουν Εγώ- τα αρχίδια. Ναι, αλλά αυτό θα γίνει. Θα σας πιέσουν και μπορεί να σε δολοφονήσουν εσένα και εμένα. Παρακολούθα. Να βλέπεις ακριβώς. Ναι. Ανεβαίνω πάνω. Κόβα πρόσεχε λίγο το καφέ. Ναι, κάτσε πιο λίγο. Κάτσε λίγο. Θα κατεβάσω. Θα βλέπεις τον κόσμο. Αυτό θα πάρουνε. Ναι. Και μετά με να μου πάνε τέσσερις και έσχος. Μμ. Θα αξίζουνε. Ναι. Κάτι άλλο έχετε να πείτε? Κάτι να Ναι, δεν τελείωσα. να μας πείτε. Θα συνεχίσω με το ευρώ, αλλά με όρους, όχι βλακές και μαλάκες όπως προηγούμενος. Θα μείνουμε στην ευρωζώνη. Αλλά δεν θα ανεχτούμε τις μαλακίες των άλλων πολιτών, από πολιτικών. Τέλος πάντων, πρώτη μέρα μου είναι ρε φίλε, τι θες να κάνω? Δηλαδή εσείς εδώ και 40 χρόνια Ναι, ούτε της πουτάνας γίνεται. Εγώ είμαι 2 χρόνια, ρε φίλε, ξέρω κάτι. Α, 2 χρόνια. Ναι, ρε φίλε, 2 χρόνια το έχω το κόμμα. Είμαι τέταρτο κόμμα. Εγώ τώρα κλείνω μία μέρα. Α, ναι, εσύ κλείνεις μια μέρα, εγώ κλείνω 2 χρόνια. Να. Ρε Βενιζέλη, πάει τρως. Ρε μαλάκα, μην τρως. Εδώ μιλάμε μια ώρα. Όταν εσύ μιλούσες μια χαρά σε ακούγαμε. Τώρα εμείς μιλάμε και εσύ τρως το γύρο σου. Μαλάκα. Τσίπρα, να σου πω κάτι αγόρι. Τελείω. Ρε Τσίπρα, σταμάτα λίγο. Επιτέλους το τελείωσε μαλάκα Βενιζέλη. Δεν το πιστεύω, έχει άλλο. Κάπως έχεις. Ολόκληρη βαλίτσα έχεις. Τέλος μαλάκες. Τέλος, δεν μπορώ αλλά άμα τρώει Βενιζέλος ακόμα. Αγαμηθείτε. Όχι, μη φύγετε περίπου. Πρέπει να πείτε τα άλλα σας μέτρα. Πρέπει να πείτε και τα άλλα. Τα υπόλοιπα στο part 2.